μας τρεις τιμένες, γαλλόφωνους, θα πω, δεν θα βγω από τη Γαλλία, οι δύο είναι από τη Γαλλία και ένας αδελφός μας με την οικογένειά του είναι από τον Καναδά. Έτσι έχουμε μαζί μας τον γνωστό Στεφάν Καντί. Σήκω Στεφάν, δεν τον δεχόμαστε σαν επισκέπτη, το Στεφάν. Έχουμε ένα ξάδελφο, έτσι θεωρούμε, στη Γαλλία. Η συγγένεια έρχεται από τον Νόε. Έχουμε μαζί μας τον αδελφό μας Ζωέλ Σπίνξ με την οικογένειά του. Παρακαλώ να σας καλωσορίσουμε. Τα αδέλφια μας είναι από τον Καναδά, διακόνησαν στη δεύτερη συνάθρηση. Ακούσαμε ένα πολύ ωραίο μήνυμα από το Λόγο του Θεού και έμεινε μέσα στην καρδιά μου αυτό που είπε ότι οι άγγελοι περιμένουν λόγους από εμάς για να δουλέψουν. Δώστε μας λόγους, δώστε τους λόγους για να εργαστούν και ευχαριστούμε τον Κύριο. Και ο Στεφάν το πρωί μίλησε για την δύναμη της προσευχής σε γλώσσες, της προσευχής με το πνεύμα και ευχαριστούμε τον Θεό. Και επίσης μαζί μας είναι ο αδελφός μας Πατρίκ Αλμπανταλεζό, τον οποίο τον συναντήσαμε πρόσφατα στη Γαλλία και τον γνωρίσαμε από ένα χωριό, μια μικρή πόλη, το Σεν Μαξιμάν, και μας δέχτηκαν στην εκκλησία και είναι μεγάλη χαρά που είναι ανάμεσά μας και ο αδελφός μας θα έχει την διακονία του Λόγου του Θεού απόψε. Και η Μαρή θα μεταφράσει, την ευχαριστούμε για ό,τι έκανε σήμερα, κουράστηκε αλλά πραγματικά την ευχαριστούμε. Ξέρω ότι υπάρχουν κάποιοι γαλλόφωνοι μέσα στην αίθουσα, είμαι σίγουρος, και έχουμε την τάση όταν η μεταφράστρια στην προκειμένη περίπτωση αργήσει να πει τη λέξη, να πούμε ποια είναι η λέξη, θα σας έλεγα ας την αφήσουμε να ηρεμήσει και να πει ό,τι είναι να πει, θα βρει την άκρη, μπορεί να συνεννοηθεί με τον ομιλητή. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Είναι βεβαιωμένο ότι ξέρει γαλλικά. Το έχουμε τσεκάρει. Ναι, τέλεια. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Λοιπόν, παρακαλούμε, στην κομπλέ. Όταν πήγαμε στην Γαλλία, μας κάνανε φαγητό, το είχε μαγειρέψει εδώ ο αδελφός. Η γυναίκα του το είχε αφήσει και μας είχε ετοιμάσει όλο το τραπέζι και φάγαμε. Του λέω, μην τα λες αυτά, γιατί εμείς μετά δεν μπορούμε να σταθούμε πουθενά. Αλλά... Τσικανέτα! Ça va bien? C'est une joie pour moi d'être avec vous aujourd'hui. Je suis seul puisque j'ai laissé mon épouse et mes 4 enfants en France. Είναι χαρά μου που είμαι εδώ ανάμεσά σας. Έχω αφήσει την σύζυγό μου και τα παιδιά μου, τα 4 παιδιά μου εκεί στη Γαλλία. Mais ici, il y a la famille de Dieu. Αλλά εδώ υπάρχει η οικογένεια του Θεού. Et il n'y a rien de plus fort que les liens de la famille de Dieu. Πιο δυνατό από αυτή τις ενώσεις, αυτή η σχέση ανάμεσα τα παιδιά του Θεού. Αμήν. Αμήν. Rien de plus fort. Τίποτα πιο δυνατό. J'étais très touché par la prière du frère. Αγγίχθηκα πάρα πολύ με την προσευχή του αδερφού. Inspiré. Με έμπνευσε αυτό. Et de tout son cœur. Γιατί ήρθε από την καρδιά του. Il y a des signes d'un serviteur et d'un servante de Dieu. Υπάρχουν σημάδια από έναν υπηρέτη του Θεού. Un homme selon le cœur de Dieu, c'est un homme qui a du cœur, une femme qui a du cœur. Ένας άνθρωπος που είναι από τον Κύριο έχει την καρδιά του. Qui est pas centré sur lui-même, mais qui est préoccupé par les autres en premier. Δεν ασχολείται με τον εαυτό του, αλλά πρώτα με τους άλλους. On peut essayer de cacher ces choses et de montrer peut-être qu'on est préoccupé par les autres. Μπορούμε να κρύψουμε αυτά τα πράγματα και να δείξουμε ότι ναι, ασχολούμαστε με τους άλλους. Mais Dieu regarde au cœur. Αλλά ο Θεός βλέπει την καρδιά. J'avais préparé un message, j'ai envoyé hier soir les notes à Maria.
Μου είχε στείλει τις σημειώσεις του εχθές το βράδυ, όχι και το σήμερα. Et ce matin, ça a changé. Alors que Pasteur Stéphane prêchait la parole de Dieu. Ενώ ο Πιμένας Στεφάν κηρύττεται. Et il y avait beaucoup de choses dans ta prière qui sont fortes sur mon cœur depuis que je suis arrivé ici en Grèce. Oui, des choses qu'a dit le garçon dans sa prière. Που είπες σήμερα είναι πράγματα που είχα στην καρδιά μου από τη στιγμή που έχω έρθει στην Ελλάδα. Je remercie le Seigneur vraiment pour cette invitation. Je remercie Dimitri et Elena, vraiment. Ils ont un grand cœur pour le Seigneur. Et l'Église est à l'image du pasteur. C'est biblique. La Bible dit que l'onction, elle descend sur la tête d'Aaron, elle coule sur sa barbe et tout le long de son corps. L'onction descend sur la tête d'Aaron, sa barbe et son corps. Το χρήσμα κατέβηκε στο Ααρών και κύλησε έτσι πάνω στο κεφάλι και πάνω στα γένια και πάνω στο... Vous êtes au bénéfice de l'onction que Dieu a mise sur ses serviteurs. Et la robe, l'onction se répand sur l'église. Et si c'est une église vivante, une église pleine de joie, c'est que le pasteur, il est en feu. Η εκκλησία είναι όλο χαρά, σημαίνει που ο ποιμένας σας είναι έτσι, γεμάτο φωτιά. Φωτιά. J'aimerais parler du réveil spirituel ce matin. Θα ήθελα να μιλήσω, Σωσουά, θα ήθελα να μιλήσω το βράδυ για την αναζωπήρωση. En tout cas, j'ai oublié de remercier tout le monde, mais vraiment, on est très touchés par votre hospitalité, par votre générosité. Πραγματικά ήθελα να ευχαριστήσω όλους σας, γιατί αγγεχθήκαμε πολύ από τη φιλοξενία σας, όλων σας. Tipsy, son mari, franchement. Τέρψη, τον άντρα της, το Λάμπης. Lambis. Parce qu'il dit Babis, lui. Babis, il dit Babis, je dis Babis, c'est Lambis. Λέει Babis, εγώ λέω Babis, c'est Lambis. Gloire à Dieu. Donc ça, les liens de la famille de Dieu, c'est quelque chose c'est quelque chose de fort. Pasteur Stéphane, on se connaît depuis 7 ans. Με τον Πιμένα Στεφάνο γνωριζόμαστε εδώ και 7 χρόνια. Il est un fils spirituel pour moi. Είναι γιος πνευματικός για μένα. Et Dieu nous a connectés déjà il y a 7 ans et on a vécu des choses incroyables ensemble. Και μας έχει συνδέσει ο Θεός εδώ και 7 χρόνια και ζούμε πράγματα απίστευτα μαζί. Il y a des choses qui s'expliquent pas. Είναι πράγματα που δεν εξηγούνται. C'est le Saint-Esprit. Είναι το Άγιο Πνεύμα. Et je me réjouis d'avance. Και χαίρομαι ήδη πριν de ce que Jésus va faire ce soir. Με αυτό που θα κάνει ο Ιησούς ετούτο το βράδυ. Il n'a pas changé. Δεν άλλαξε. Il a marqué l'histoire le jour des actes des apôtres. Αυτός σημάδεψε την ιστορία, την ημέρα des actes des apôtres. Από τότε που έχουμε τις πράξεις των Αποστόλων. Il s'est révélé à plus de 400 personnes, 500 personnes, et seulement 120 sont restés le jour de la Pentecôte dans la chambre haute. Φανερώθηκε σε 500 άτομα και μόνο 120 άτομα από αυτά είχαν μείνει σε εκείνο το δωμάτιο εκείνη την ημέρα της Πεντηκοστής. Tout ça nous montre όλα αυτά μας δείχνουν que ceux qui obtiennent les promesses, ότι αυτοί που παίρνουν τις υποσχέσεις, c'est ceux qui croient jusqu'au bout. Είναι αυτοί που πιστεύουν μέχρι το τέλος. Ceux qui sont restés un jour avant, αυτοί που μείνανε μια μέρα πριν, ils n'ont pas reçu cette puissance. Δεν λάβανε αυτή τη δύναμη. Mais ceux qui ont attendu jusqu'au bout, αλλά αυτοί που είχαν μείνει μέχρι το τέλος, ils ont reçu cette puissance. Δεχτήκανε εκείνη τη δύναμη. Parce qu'ils ont cru. Επειδή πιστέψανε. Et c'est tout simple ce soir, c'est de ça qu'on va parler. Είναι απλά τα πράγματα τούτο το βράδυ, γι' αυτό θα μιλήσουμε. Amen. Amen. On va lire la parole de Dieu. Θα διαβάσουμε το λόγο του Θεού. Et parce qu'on doit s'appuyer sur les Écritures, cette parole, elle a le pouvoir de changer les vies. Επειδή πρέπει να βλέπουμε τα γραπτά, αυτή έχει τη δύναμη, αυτό που θα διαβάσουμε, να αλλάξει οι ζωές. On va voyager dans l'évangile de Luc, au chapitre 24 et le verset 13. Θα ταξιδέψουμε στο Ευαγγέλιο του κατά Λουκάν, στο κεφάλαιο 24, εδάφιο 13. Et voici ce même jour, 2 disciples allaient à un village nommé Emmaüs, éloigné de Jérusalem, de 60 stades. Ils s'entretenaient de tout ce qui s'était passé. Et pendant qu'ils parlaient et discutaient, Jésus s'approcha et fit route avec eux.
mais leurs yeux étaient empêchés de le reconnaître. Et l'évangile de Marc nous dit que Jésus s'est révélé à eux sous une autre forme. Marc 16, verset 12. L'un d'eux, nommé Cléopas, lui répondit: es-tu le seul qui, séjournant à Jérusalem, ne sache pas ce qui est arrivé ces jours-ci? Quoi? Leur dit-il. Ils lui répondirent: ce qui est arrivé au sujet de Jésus de Nazareth, qui était un prophète puissant en œuvre et en parole, devant Dieu et devant le peuple. Et comment les principaux sacrificateurs et nos magistrats l'ont livré pour le faire condamner à mort et l'ont crucifié. Okay. On va aller jusque-là. Μέχρι το 21, από το 13. Οπότε μιλάμε ο Ιησούς και οι δύο οδηπόροι προς Εμαούς. Και να, δύο από αυτούς πορεύονταν κατά την ίδια ημέρα στην κομμόπολη που ονομαζόταν Εμαούς, που απήχε 60 στάδια από τη Ιερουσαλήμ. Και αυτοί συνομιλούσαν αναμεταξύ τους για όλα αυτά που είχαν συμβεί. Και ενώ μιλούσαν και συζητούσαν, καθώς πλησίασε και ο ίδιος ο Ιησούς, πορευόταν μαζί τους. Αλλά τα μάτια τους κρατιόνταν για να μην τον γνωρίσουν. Και τους είπε: ποια είναι αυτά τα λόγια που συνομιλείτε μεταξύ σας, καθώς περπατάτε και είστε σκύθρωποι? Και αποκρινόμενος ο ένας, που ονομαζόταν Κλεόπας, του είπε: εσύ, μονάχος παροικείς στην Ιερουσαλήμ και δεν έμαθες τα όσα έγιναν σε αυτή κατά τις ημέρες αυτές? Και τους είπε: ποια? Και εκείνοι είπαν σε αυτόν: αυτά για τον Ιησού τον Ναζαραίο, που στάθηκε άνδρας προφήτης, δυνατός σε έργο και λόγο μπροστά στον Θεό και σε ολόκληρο το λαό. Και πώς οι αρχιερείς και οι άρχοντες μας τον παρέδωσαν σε καταδίκη θανάτου και τον σταύρωσαν. Verset 24, quelques-uns de ceux qui étaient avec nous sont allés au sépulcre et ils ont trouvé les choses comme les femmes l'avaient dit, mais lui, ils l'ont point vu. Alors Jésus leur dit: ô hommes sans intelligence et dont le cœur est lent à croire tout ce qu'ont dit les prophètes. Ne fallait-il pas que le Christ souffre ces choses et qu'il entre dans sa gloire? Et commençant par Moïse et par tous les prophètes, il leur expliqua dans toutes les Écritures ce qui le concernait. Amen. Και συνεχίζουμε, είμαστε πάλι στο Ευαγγέλιο κατά Λουκάν, στο κεφάλαιο 24, αλλά πάμε τώρα στο εδάφιο 24 πάλι. Και μερικοί από τους δικούς μας πήγαν στο μνήμα και τα βρήκαν έτσι, όπως και μας είχαν πει οι γυναίκες αυτών, όμως δεν τον είδαν. Και αυτός είπε σε αυτούς: «Ω ανόητοι και βραδείς στην καρδιά στο να πιστεύετε σε όλα όσα μίλησαν οι προφήτες, δεν έπρεπε ο Χριστός να τα πάθει αυτά και να μπει μέσα στη δόξα του?» Και αφού άρχισε από τον Μωυσή και από όλους τους προφήτες, τους εξηγούσε τα γραμμένα για τον εαυτό του σε όλες τις γραφές. Amen. Αμήν. On peut fermer nos yeux et Μπορούμε να κλείσουμε παρακαλώ έτσι τα μάτια μας και να ζητήσουμε έτσι από το Θεό. Seigneur, sans toi, je ne peux rien faire. Ω Κύριε, χωρίς εσένα δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Mais ta parole, elle est la vérité. Αλλά ο λόγος σου είναι η αλήθεια. Elle est une lampe à nos pieds. Είναι ένα φως στα πόδια μας, μια λάμπα στα πόδια Lumière μας. sur notre sentier. Ένα φως στο μονοπάτι μας. Qu'elle apporte un éclairage ce soir encore. Ας φέρει σήμερα το φως. Nous n'avons besoin de rien d'autre que de ta parole. Δεν χρειαζόμαστε τίποτα άλλο, αλλά μόνο το λόγο σου. Seigneur, je m'appuie sur ta parole Ο Κύριε, στηρίζομαι στο λόγο σου. et confirme ta parole par des miracles et des prodiges ce soir. Και Confirme ta parole. και επιβεβαιώνω το λόγο σου Au nom de Jésus. με θαύμα. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Amen. Αμήν. Amen. Αμήν. On est dans un temps spécial. Είμαστε σε ιδιαίτερο, έτσι, ιδιαίτερο καιρό. Les disciples ont vécu des choses incroyables avec Jésus. Οι Απόστολοι είχαν ζήσει πράγματα έτσι, απίστευτα με τον Ιησού. Ils ont vu Jésus ressusciter un mort. Είδανε τον Ιησού να ανασταίνει έναν νεκρό. Les aveugles voient, les sourds entendent. Οι τυφλοί βλέπουνε, οι κουφοί ακούνε. Ils sont frappés de son enseignement. Τους έχει χτυπήσει η διδασκαλία τους. Les enfants sont tellement à l'aise avec Jésus qu'ils courent dans ses bras pour le serrer fort. Τα παιδιά είναι τόσο άνετα με τον Χριστό που τρέχουν εκεί στην αγκαλιά του. Et Jésus dira, les disciples ont empêché les enfants, mais Jésus va dire non, laissez-les venir à moi. Ο
οι μαθητές θα εμποδίσουν τα παιδιά να έρθουν κοντά στον Ιησού, αλλά ο Ιησούς θα πει όχι, αφήστε τα να έρθουν σε μένα. Écoutez bien, l'église, c'est les enfants, Η εκκλησία. à la mamelle jusqu'au vieillard. Η εκκλησία είναι τα παιδιά, από τότε που πίνουν το γάλα, το στήθος της μαμά τους, μέχρι όταν γεράσουν. Jésus ne s'adresse pas à une catégorie de personnes, mais ce soir il parle à chacun. Ο Χριστός δεν μιλάει σε κάποια συγκεκριμένη κατηγορία ανθρώπων, αλλά τούτο το βράδυ μιλάει στο καθένα από εσάς. Quand on regarde ce texte, qu'est-ce que Jésus est en train de dire? Όταν κοιτάμε το κείμενο, τι προσπαθεί ο Χριστός να πει? C'est que ces disciples, malgré qu'ils ont vu les miracles incroyables de Jésus, Οι μαθητές, παρόλο που είχαν δει τα θαύματα, τα απίστευτα του Ιησού Χριστού, ils regardent aux circonstances, ils regardent aux difficultés, ils regardent aux problèmes et ils ont oublié Jésus. κοιτάνε τις καταστάσεις, κοιτάνε τις δυσκολίες, κοιτάνε τα προβλήματα και ξέχασαν τον Ιησού. Ils disent, et c'est leur parole, Jésus est mort. Λένε, και είναι ο λόγος τους, ο Χριστός πέθανε. Mais des personnes inspirées, des femmes. Αλλά κάποιες γυναίκες που είχαν έμπνευση, που τις είχε εμπνεύσει ο Θεός μου. Et ça, Jésus l'a fait exprès. Και αυτό το έκανε On επιτυχώς ο était dans un Χριστός. contexte culturel où la femme n'avait pas son mot à dire, elle était plus bactère. Ναι, φανταστείτε τότε η γυναίκα δεν μπορούσε να πει τίποτα, ήταν χαμηλότερο από τη γη. On n'avait aucune confiance aux femmes. Καμία εμπιστοσύνη στις Elles γυναίκες. n'avaient pas droit à l'instruction. Δεν επιτρεπόταν να πηγαίνουν να C'est μάθουν pour ça σχολείο. que dans Corinthe, elles parlaient à leur mari, elles coupaient la parole à Paul. Και γι' αυτό στην Κόρινθο, Parce que elle faisait quoi? elles coupaient la parole à Paul. Αν κόβανε το λόγο στο Παύλο, Et Paul dit non mais vous parlez de ça à la maison. Il y avait un problème véritable, c'est que les femmes, elles n'avaient pas la base de l'instruction et elles avaient en fait chaque chose qui était énoncée par Paul, elles ne comprenaient pas. ναι, δεν είχαν την, πώς το λέμε, δεν είχαν σπουδάσει, δεν είχαν την μόρφωση, οπότε Donc ça mettait de la confusion dans l'église. και αυτό έφερε μπέρδεμα μες στην εκκλησία. Et Paul il dit ne me coupez pas la parole, vous demanderez ça à vos maris à la maison. Και ο Παύλος λέει, όχι, μην με διακόπτετε, θα ρωτήσετε αυτό στους σύζυγός σας στο σπίτι σας. Pourquoi je dis ça? Γιατί το λέω αυτό? Parce que on les écoutait pas les femmes. Et même les apôtres ont dit c'est des rêveuses. Elles rêvent. Δεν τις ακούμε τις γυναίκες τότε και μάλιστα και οι μαθητές είπανε αυτές ονειρεύονται, έτσι, C'est le contexte de ce passage. Vous lisez un peu plus haut, c'est ce qui est écrit. Αυτό είναι γραμμένο σε αυτό το απόσπασμα. Mais Jésus l'a fait exprès. Αλλά ο Χριστός το έκανε επίτηδες. Il savait très bien comment ils allaient réagir. Ήξερε πάρα πολύ καλά πώς θα αντιδράσουν. Et Jésus le fait exprès. Il leur dit, mais qu'est-ce qui s'est passé ces temps-ci? Και τους λέει, τι συνέβη τώρα τελευταίως? Ah, il y a un prophète qui est mort sur la croix. Υπάρχει ένας προφήτης που πέθανε στο Σταυρό. Pourquoi Jésus prend une autre forme? Γιατί ο Ιησούς παίρνει μια άλλη μορφή. Parce qu'il connaît notre cœur. Γιατί γνωρίζει την καρδιά μας. Nous avons tendance à rechercher le sensationnel. Έχουμε την τάση έτσι να ψάχνουμε το wow. Une révélation nouvelle. Μια καινούρια αποκάλυψη. Un autre évangile, mieux que l'évangile. Ένα άλλο Ευαγγέλιο καλύτερο από αυτό το On Ευαγγέλιο. veut apporter une nouveauté, quelque chose de différent. Θέλουμε πάντα κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό. Mais Jésus, il va faire une seule chose. Il ne va pas imposer les mains à ses disciples pour dire mais Seigneur, ils sont aveugles, qu'ils voient maintenant. Αλλά ο Ιησούς δεν έκανε αυτό, δεν έκανε επίθεση χεριών να πει «Ω πατέρα, αυτοί είναι τυφλοί, δεν βλέπουνε». Il ne va pas leur dire mais c'est moi, c'est Jésus. Δεν θα τους πει «Ω, εγώ είμαι ο Ιησούς». Mais il est en train d'enseigner son église. Αλλά έτσι τώρα είναι στη φάση που Son église. Comment διδάσκει την εκκλησία του. Quel réflexe je dois avoir? Τότε ποια στάση πρέπει εγώ να έχω? Ils étaient aveugles. Ήτανε τυφλοί. Et d'un coup ils voient. Πουφ, μετά βλέπουνε. Ils étaient endormis. Ήταν κοιμισμένοι. D'un coup ils sont réveillés. Και ξυπνήσανε. Pas d'imposition des mains. Χωρίς επίθεση χεριών. Pas de soirée prophétique. Χωρίς βραδιά προφητική.
Juste une chose, Jésus a cité les Écritures. Μόνο ένα πράγμα. Ο Ιησούς στην ουσία τι έκανε? La parole de Dieu nous Μίλησε για τα dit γραπτά. que ça a été suffisant pour qu'ils puissent eux-mêmes proclamer et dire notre cœur ne brûlait-il pas lorsque Jésus citait les Écritures. Et quelqu'un peut dire Amen. Ο λόγος αυτός έφτανε για να μπορέσουν να πούνε «Μα δεν έκαιγε η καρδιά μας όταν το ακούγαμε». Tu veux redire un peu là que notre cœur brûlait quand on l'écoutait? Voilà, les disciples ont dit. Ouais, c'est ça. Les disciples ont dit. Οι μαθητές είπανε Notre cœur ne brûlait-il pas «Ναι, δεν έκαιγε η καρδιά μας». Lorsqu'en chemin, Όταν στον δρόμο il citait les Écritures. έλεγε τα αποσπάσματα της Il y a une connexion. γραφές. Il y a une connexion Υπάρχει μια σύνδεση entre le fait d'écouter la parole de Dieu. ανάμεσα στο να ακούς το λόγο του Θεού. Mais c'est pas juste la lettre, hein. Lorsque cette parole est révélée, d'écouter la parole de Dieu et un cœur qui Δεν brûle. είναι μόνο το γράμμα, αλλά όταν το ακούς και αποκαλύπτεται, είναι ότι η καρδιά πρέπει να καίει. Μια καρδιά που καίει. Si tu es endormi, tu peux te réveiller. Αν είσαι κοιμισμένος, μπορείς να ξυπνήσεις. Le réveil ne vient pas comme ça. Η αφύπνιση δεν έρχεται Parce que le prophète l'a annoncé. επειδή ο προφήτης το είπε. Mais à ce que je sache, Από αυτό που ξέρω, la Bible dit η βίβλος λέει réveille-toi, ξύπνα. toi qui Σήκω, dors, εσύ που et κοιμάσαι. Christ t'éclairera. C'est à Και ο toi Χριστός de θα σε φωτίσει. te réveiller. Εσύ πρέπει να Le ξυπνήσεις. réveil est un choix. Η αφύπνιση είναι μια επιλογή. Elle est une décision personnelle. Είναι μια απόφαση προσωπική. Je peux décider que ma vie va changer à partir de maintenant. Μπορώ να αποφασίσω ότι η ζωή μου θα αρχίσει θα αλλάζει από αυτή τη στιγμή. Je peux me comporter comme si Jésus était mort Μπορώ να συμπεριφερθώ σαν ο Χριστός είναι πεθαμένος ou comme si il vivait en moi. ή σαν να ζούσε μέσα μου. Ce n'est plus moi qui vis, c'est Jésus qui vit en moi. Δεν ζω, είναι ο Ιησούς που ζει μέσα μου. Αμέν. Αμέν. On va continuer à exposer la parole de Dieu. Θα συνεχίσουμε να μιλήσουμε για το Λόγο του Θεού. Je vais vous donner quelques mots de mon témoignage parce que je pense que ce soir, ça concerne quelques-uns. Θα σας δώσω λίγο έτσι κάποια πράγματα, θα σας πω κάποια πράγματα τη μαρτυρία μου, πιστεύω θα αγγίξει κάποιους. Ma maman était chrétienne. Η μαμά μου ήταν χριστιανή. Mon père était un légionnaire, pas chrétien, alcoolique. Ο πατέρας μου ήταν λεγιονάριος, αλκοολικός. J'ai passé toute mon enfance. Και όλη την παιδική μου ηλικία. Alors que je ne méritais pas, des fois oui, mais souvent non. Κάποιες φορές δεν το άξιζα βεβαίως. À prendre des coups violents sur la tête, sur le dos. Δεχόμουν χτυπήματα, πολύ βία από τον πατέρα μου, στην πλάτη μου. Επίσης. Au point que je ne pouvais plus m'asseoir sur la chaise. Τόσο πολύ που δεν μπορούσα να κάτσω στην καρέκλα, στο σχολείο. Je n'invitais jamais les copains à la maison parce que mon père était sous et il avait un mauvais alcool. Ποτέ δεν καλούσα τους φίλους μου στο σπίτι γιατί ο πατέρας μου ήταν πάντα μεθυσμένος. Mon père était possédé par plusieurs esprits impurs. Ma sœur était possédée par des esprits impurs. Ma grand-mère était une sorcière. Η γιαγιά μου ήταν μάγισσα. Ο πατέρας μου είχε δαιμόνια μέσα του. Η αδερφή μου... Η αδερφή μου επίσης είχε δαιμόνια μέσα της. Peut-être certains vont dire, mais c'est quoi ces choses? Ça existe que à la télévision. Κάποιοι μπορεί να πούνε, μα τι είναι αυτά τα πράγματα? Αυτά υπάρχουν μόνο στη τηλεόραση. C'est une réalité. Όχι, είναι μια πραγματικότητα. Il y a un Dieu vivant. Υπάρχει ένας Θεός ζωντανός. Il y a un diable vivant aussi. Και υπάρχει ένας διάβολος ζωντανός επίσης. Il y a des anges qui nous accompagnent. Υπάρχουν άγγελοι που είναι μαζί μας. Il y a des esprits déchus qui essayent de nous influencer. Αλλά υπάρχουν δαιμόνια, επεσμένα πνεύματα που προσπαθούν να μας επηρεάσουν. J'ai vécu dans cette ambiance-là et dans la maison, il y avait souvent des manifestations. Moi aussi, j'étais des fois levé de mon lit. Ζούσα όλα αυτά στο σπίτι μου και κάποιες φορές υπήρχαν κάποιες εκδηλώσεις έτσι. Καμιά φορά σηκωνόμουν από το κρεβάτι, με σήκωνε μια δύναμη. Je vivais dans une angoisse et dans une peur. Ζούσα σε ένα φόβο, ένα άγχος συνεχώς. À l'âge de l'adolescence, je me suis révolté. J'avais déjà 9 ans, je fumais 2 paquets de gitane sans filtre.
Όταν ήμουν 9 χρονών, καπνούσα ήδη 2 πακέτα την ημέρα, αυτά τα δυνατά, ξέρετε, χωρίς φίλτρο. Και είχα έτσι δύσκολη εφηβεία. À l'âge de 13 ans, je faisais déjà des cambriolages. Στα 13 μου ήδη έκλεβα. Et mon cœur était rempli de rage et de colère. Και η καρδιά μου ήταν γεμάτη από θυμό. J'avais qu'une seule envie, c'était d'être assez grand pour faire face à mon père. Το μόνο πράγμα που ζητούσα ήταν να είμαι πιο μεγάλος για να αντιμετωπίσω τον πατέρα μου. Et un jour, Και μια μέρα, ma mère m'amène de force à l'église. η μητέρα μου με αναγκάζει έτσι να πάω στην εκκλησία. Elle a bien fait. Και καλά έκανε. Et je vois un gars rentrer dans l'église. Και βλέπω έναν τύπο να μπαίνει στην εκκλησία. Et ce gars maintenant est missionnaire et apôtre. Il a ouvert des églises au Liban. Cet homme Αυτός τώρα είναι ευαγγελιστής και έχει ανοίξει μια εκκλησία στο Λίβανο. avait une tête de tueur. Αυτός είχε ένα κεφάλι έτσι Pas δολοφόνο. parce que c'était un Libanais, mais parce qu'il avait une tête de tueur. Όχι επειδή ήταν το Λίβανο, αλλά πραγματικά είχε ένα κεφάλι δολοφόνο. Et moi, Με τρόμαζε. j'avais l'habitude de rentrer dans un centre commercial où il était en fait agent de sécurité. Και εγώ βεβαίως να σας πω ότι συνήθιζα να πηγαίνω στα μόλ εκεί πέρα που αυτός ήταν securitas. Et j'empruntais des choses sans acheter. Και στην ουσία δανειζόμουν πράγματα χωρίς να τα αγοράσω. Καταλάβατε. J'ai dit, si je me fais attraper, je suis mort. Και ενώ τον έβλεπα το securitas, έλεγα, άμα με πιάσει, πέθανα. Je le vois entrer à l'église. Και εγώ τώρα στην εκκλησία τον βλέπω να μπαίνει αυτός. Et il a une tête d'agneau. Και εκεί είχε ένα κεφάλι αμνού. Et il me dit, Και μου λέει, avec conviction, με πεποίθηση, Patrick, j'ai rencontré Jésus. Πατρίκ, εγώ γνώρισα, συνάντησα τον Ιησού. Mais j'ai entendu ça toute ma vie. J'ai entendu ça toute ma vie. Donne ton cœur à Jésus. Όλη τη ζωή μου βεβαίως είχα ακούσει, δώσε την καρδιά σου στο Χριστό, δώσε την καρδιά σου στο Χριστό. Mais jamais comme ça. Αλλά ποτέ με αυτόν τον τρόπο. Quelqu'un de convaincu, il est convaincant. Κάποιος που είναι πεπισμένος, τότε μπορεί να σε πείσει. Il m'a parlé de l'amour de Jésus. Μου μίλησε την αγάπη του Χριστού. Il a parlé de la tendresse qu'il avait envers moi. Για την τρυφερότητα που είχε για μένα. Et qu'il attendait que ça, que de vivre un moment avec moi. Και το μόνο που περίμενε είναι να ζήσει μια στιγμή μαζί μου. J'ai cru de tout mon cœur. Πίστεψα με όλη μου την καρδιά. Et j'ai dit, je rentre à la maison et je vais donner ma vie à Jésus et personne ne m'empêchera de donner ma vie à Jésus. Θα πάω στο σπίτι και θα δώσω τη ζωή μου στον Κύριο και κανείς δεν θα με εμποδίσει να το κάνω. Mon père était sourd comme d'habitude, il criait dans la maison. Ο μπαμπάς μου φώνασε και ήταν τελείως πεπισμένος, όπως συνήθως. Έκλεισα την πόρτα του δωματίου J'ai prié, j'ai dit, Seigneur, révèle-toi dans ma vie. και γονάτισα και προσευχήθηκα, Κύριε, εσύ να αποκαλυφθείς εδώ στη ζωή μου. Et là, Φανερώσου. Και εκεί il s'est rien passé. δεν έγινε τίποτα. Et j'ai dit, c'est pas grave. Και είπα, δεν Je πειράζει. reste là jusqu'à ce qu'il se passe quelque chose. Εδώ θα μείνω Je vais μέχρι dire που θα tous mes συμβεί. péchés que je me rappelle depuis que je suis né. Mais c'est vrai, hein? Θα του πω όλες τις αμαρτίες που έχω κάνει από τότε που έχω γεννηθεί. Et à un moment donné, Και μετά από λίγο καιρό, je dis, Seigneur, tu connais tous mes péchés. να, τώρα Κύριε, ξέρεις όλες τις αμαρτίες μου, Mais si tu te révèles dans ma vie, je te donne tout. αλλά αν εσύ φανερωθείς στη ζωή μου, εγώ σου δίνω τα πάντα. Et là, un amour que j'avais jamais connu Και τότε μια αγάπη που δεν είχα ποτέ εμπειριστεί a bouleversé ma vie. με αναστάτωσε τη ζωή μου. J'étais convaincu que j'étais sale et que c'était à cause de moi que Jésus était mort à la croix. Ήμουν απεπισμένος ότι ήμουν βρώμικος και ότι ο Χριστός πέθανε στο σταυρό για μένα. Seigneur, Seigneur, je ne veux plus de cette saleté. Prends ma saleté, nettoie-moi, Seigneur, je t'en supplie. Κύριε, δεν θέλω πια αυτή τη βρώμα, βγάλε τη βρώμα από πάνω μου, καθάρισέ με, σε παρακαλώ. Et en même temps, j'ai eu cette révélation de l'amour de Jésus pour moi. Και τότε ταυτόχρονα Je είχα réalise que Jésus il est mort à la croix pour moi personnellement. την αποκάλυψη της αγάπης του Θεού και κατάλαβα ότι πραγματικά είχε πεθάνει για μένα στο σταυρό. Et là, il se passe quelque chose d'incroyable. Και εκεί συνέβη κάτι απίστευτο. C'est que mon âme, elle sort de mon corps. Η ψυχή μου βγήκε από το σώμα μου. Comment ça s'est passé? J'en sais rien. Πώς έγινε, δεν γνωρίζω. Mais ça s'est passé. Αλλά συνέβη. Et je me vois en train de pleurer, pleurer, pleurer. Και βλέπω τον εαυτό μου να κλαίει.
j'entends mon père crier. Και ακούω τον πατέρα μου να φωνάζει. Et je vois une lumière et de suite je traverse le mur de mon immeuble du 3e étage. Και βλέπω ένα φως και περνάω από τους τοίχους του διαμερίσματος που είχαμε στο 3ο όροφο. Et je me mets comme à voler et je traverse l'univers et je vois au loin une grande lumière. Και αρχίζω και πετάω, σαν να πετάω και περνάω όλο το σύμπαν και φτάνω σε ένα μεγάλο φως. Juste avant de continuer, Πριν quelque chose d'important. συνεχίσω, ένα σημαντικό πράγμα. C'est une expérience. Είναι μια εμπειρία. C'est pas, le plus important n'est pas l'expérience. Το σημαντικό δεν είναι αυτή η εμπειρία που Oui, σας je λέω. suis allé au ciel, Οκ, ναι, πήγα στον ουρανό. mais ce qui est important, c'est d'y rester. Αλλά το σημαντικό είναι να μείνεις στον ουρανό. Je ferme la parole. Και εδώ κλείνω την παρένθεση. Je vois au loin cette lumière et j'entends des chants merveilleux. Βλέπω από μακριά αυτό το ωραίο φως και ακούω ύμνους φανταστικούς. Et je pleurais, je dis qu'est-ce que c'est trop beau. Και έκλαιγα και λέω τι είναι αυτό, είναι τόσο Et là, όμορφο. je vois des anges comme s'ils avaient des armures étincelantes. Και βλέπω εκεί τους άγγελους σαν στρατιώτες, είχαν τις πανοπλίες έτσι πολύ λαμπερές. Et j'entends leurs chants. Και ακούω τα τραγούδια, τους ύμνους τους. Et ça disait, Και έλεγαν Patrick est passé des ténèbres à la lumière, de la mort à la vie. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. ο Πατρίκ πέρασε από το σκοτάδι στο φως, από το θάνατο στη ζωή. Δόξα στο Θεό, δόξα στο Θεό. J'étais bouleversé, je dis comment, je suis rien, je suis pas important, pourquoi tout ça pour moi et je vois un homme en blanc arriver, il avait un regard comme la braise, il était rempli d'autorité. Ήμουν αναστατωμένος και μετά βλέπω κάποιον να έρχεται έτσι με άσπρα και ήταν φωτεινό και τα μάτια του ήταν σαν φλόγες, σαν κάρβουνα αναμένα. Et là, les anges se regardent comme étonnés. Και εκείνη τη στιγμή οι άγγελοι κοιτούνται ο ένας τον άλλον σαν είναι εξαφνιασμένοι. Comme s'ils voyaient Jésus pour la première fois. Σαν αυτοί να βλέπουν τον Ιησού πρώτη φορά. Et ils disent, Και λένε ο ένας τον Saint, άλλον. Saint, Saint est le Seigneur, le ciel est rempli de sa gloire. Άγιος, Άγιος, Άγιος είναι ο Κύριος, ο ουρανός είναι γεμάτος από τη δόξα Του. Le Seigneur, il s'est approché de moi. Je dis, mais Seigneur, comment ne t'approche pas de moi. Je suis sale, tellement sale. Ο Κύριος με πλησίασε και του λέει, όχι Κύριε, μην με πλησιάζει, είμαι τόσο βρώμικος, τόσο βρώμικος. Et le Seigneur, plein de tendresse et d'amour, il pose sa main sur moi. Και με όλη τη φερότητα και αγάπη περνάει το χέρι του πάνω Il μου m'amène à plusieurs endroits. και με πηγαίνει σε πολλά μέρη. Il y avait un champ de blé. Υπήρχε ένα χωράφι με σιτάρι Et tout était étincelant. και όλα ήταν λαμπερά. Et là, il me montre une colonne brisée. Και εκεί μου δείχνει μία κολόνα που είχε σπάσει. Et une autre colonne à côté, Και δίπλα μία άλλη κολόνα qui était solide et bien terminée. που ήταν σταθερή και ωραία, τελειωμένη. Vous connaissez les colonnes ici. Γνωρίζετε τις κολόνες εδώ στην Ελλάδα, έτσι εσείς. Je ne comprenais pas ce qui se passait. Εγώ δεν καταλάβανα βεβαίως τι Mais par la suite, vous allez comprendre. Αλλά αργότερα θα σας πω τι Le θα Seigneur καταλάβετε κι εσείς. continue, il marche et Ο Κύριος περπατάει il arrive dans une grande étendue où il y a des nuages. και βλέπω έτσι πολλά σύννεφα Il met son doigt, και βάζει το δάχτυλό του, il me touche. μ' αγγίζει, Les nuages s'en vont. τα σύννεφα φεύγουνε Et là, il y a une vision sur mon immeuble, moi dans ma chambre, en train de pleurer. και εκεί υπάρχει ένα όραμα, εγώ στο διαμέρισμά μου, εκείνη τη στιγμή που έκλαιγα. Et mon père qui crie, il dit mais qu'est-ce qu'il a ton fils? Appelle le médecin. Et ma mère qui dit il est visité par le Saint-Esprit. Και βλέπω τον πατέρα μου να φωνάζει στη μαμά μου, τι έχει το παιδί μας και φωνάζει από το δωμάτιο δίπλα, φώναξε τον γιατρό. Και η μητέρα να του λέει, κοίτα, δέχτηκε επίσκεψη, τον άκουγε βασικά και λέει, τον επισκέπτεται ο Κύριος. Là, ça se termine. Εκεί τελειώνει. J'étais un homme nouveau. Ήμουνα καινούριος άνθρωπος. Je parlais plus de la même manière. Δεν μιλούσα με τον ίδιο τρόπο. Mes yeux étaient brûlants d'amour pour Jésus. Τα μάτια μου καίγανε για τον Κύριο, Sa τον Χριστό. lumière avait pénétré ma vie. Το φως του είχε έτσι μπει μέσα στη ζωή Il n'y μου. avait plus de place pour les ténèbres dans mon cœur et dans mes pensées. Δεν είχε χώρο καθόλου για το σκοτάδι μέσα στην καρδιά μου και Et μέσα je στις ne me σκέψεις μου. rendais pas compte que j'étais rempli de la gloire de Dieu. Και δεν μπορούσα να καταλάβω πώς είχα γεμίσει τόσο πολύ από Mon τη δόξα père του qui Θεού. n'avait peur de rien, Και ο πατέρας μου που δεν φοβόταν τίποτα ni de personne, και
Και κανέναν qui a fait la guerre, qui a fait le Tchad, qui était un ancien légionnaire. που έκανε το Τσάτ, που έκανε τον πόλεμο, Je n'ai rien dit. δεν είπα τίποτα. Mais lorsqu'il m'a vu, Αλλά mόλις με il a été είδε, saisi. ξαφνιάστηκε. Il est tombé à genoux par terre. Έπεσε γονατιστός κάτω. Il a crié et des esprits mauvais sont sortis de lui. Φώναξε και τότε τα κακά πνεύματα φύγαν από πάνω του και έδωσε τη ζωή του στο Χριστό. Il a été délivré de l'alcool, délivré de la cigarette, délivré de toutes ces maladies. Alléluia! Απολευθερώθηκε από το αλκοόλ, από το τσιγάρο και από όλες αυτές τις αρρώστιες. Αλληλούια! Rien n'est impossible à Jésus. Τίποτα δεν είναι αδύνατο στον Ιησού. Et ce qu'il a fait pour moi, il peut le faire pour toi. Και αυτό που έκανε για μένα μπορεί να το κάνει και για σένα. Et si tu le crois, tu peux le croire pour les autres. Εάν το πιστεύεις, μπορεί να το πιστέψεις και τους άλλους. Mais si tu ne le crois pas pour toi, tu ne peux pas le croire pour les autres. Αλλά άμα δεν το πιστεύεις για σένα, δεν μπορείς να το πιστέψεις για τους άλλους. Mais si la parole de Dieu a autorité dans ta vie, Αλλά άμα ο λόγος του Θεού έχει εξουσία στη alors ζωή tu σου, as autorité sur le péché. οπότε έχεις και εσύ εξουσία πάνω στην Tu as αμαρτία, autorité sur les puissances de ténèbres. πάνω στις δυνάμεις του σκότου. Les démons ne peuvent pas résister à la présence de Dieu. Τα δαιμόνια δεν μπορούν να αντισταθούν στην παρουσία του Parce Θεού. que la parole a autorité dans ton cœur. Γιατί ο λόγος έχει εξουσία μέσα στην καρδιά σου. Ils ne voyaient pas Jésus, les disciples, Οι μαθητές δεν βλέπανε τον Ιησού. parce que l'ennemi était arrivé à faire quelque chose. Επειδή ο εχθρός είχε καταφέρει να κάνει κάτι. Il a volé leur foi. Είχε κλέψει την πίστη τους. Il a volé leur certitude. Είχε κλέψει τη σιγουριά τους. Il a mis quelque chose dans leur cœur et dans leur pensée. Είχε βάλει κάτι στην καρδιά του και στη σκέψη τους. C'est fini, c'est mort. Τελείωσε. Πέθανε. Rien n'est fini avec Jésus. Τίποτα δεν έχει τελειώσει με τον Ιησού Χριστό. Je pourrais m'arrêter là. Θα μπορούσα να σταματήσω εδώ. Est-ce que je continue un peu? Να συνεχίσω. Oui, oui, ναι. La Bible dit Η Βίβλος λέει, que celui qui croit être debout prenne garde de ne pas tomber. αυτός που πιστεύει και είναι όρθιος να προσέχει να μην πέσει. On peut être réveillé, Μπορεί να είμαστε ξύπνοι, on peut vivre des miracles, μπορεί να ζούμε θαύματα, mais on peut s'endormir. αλλά μπορούμε να αποκοιμηθούμε. Qui je suis pour juger les disciples et dire mais ils ne voient pas Jésus? Ποιος είμαι εγώ να κρίνω τους μαθητές και να πω μα Ils δεν βλέπουν τον ne Ιησού, croient plus en Jésus δεν πιστεύουν πια στον Ιησού. parce que je suis de la même nature Επειδή και εγώ είμαι από την ίδια φύση, que les disciples sur le chemin την ίδια d'Emmaüs. φύση που έχουν οι μαθητές στον δρόμο προς Εμαούς. Quand je me suis converti, ça a été une révolution dans ma famille. Όταν αναγεννήθηκα, έγινε επανάσταση στην οικογένειά μου. Je gagnais beaucoup d'âmes pour le Seigneur. Κέρδισα πολλές ψυχές Mais για c'est τον grâce. Κύριο. C'est Αλλά grâce. αυτό είναι χάρη. Χάρη Ce qui είναι. a autorité là, ça se voit. Αυτό που έχει εξουσία φαίνεται. Quand tu aimes Jésus, ça se voit. Όταν αγαπάς τον Ιησού φαίνεται. Quelqu'un qui aime Jésus, il parle de Jésus. Il a une autorité, il a une foi incroyable. Il critique jamais les autres. Κάποιος που αγαπάει τον Θεό έχει εξουσία. Δεν μιλάει κακό για τους άλλους. Μιλάει για τον Θεό. De quoi vous entretenez-vous en chemin pour que vous soyez si triste? Γιατί συζητάτε στον δρόμο για να είσαστε τόσο θλιμμένοι? Dis-moi de quoi tu parles et je te dirai qui tu es. Πες μου τι μιλάς και τότε θα σου πω ποιος είσαι. Quand je parle à Jésus, Όταν μιλάω στον Ιησού, quand je suis attaché à sa présence, όταν είμαι ενωμένος στην παρουσία quand je του, suis attaché à lui, όταν είμαι ενωμένος σε Αυτόν, je lui ressemble. του μοιάζω. Je recherche des choses basses. Ψάχνω πράγματα χαμηλά. Je suis désintéressé par un titre Δεν ενδιαφέρομαι για τίτλους. parce que je veux premièrement lui plaire à lui. Γιατί πρώτο θέλω να αρέσω σε Αυτόν. Je me soucie pas de ce que pensent les autres. Δεν νοιάζομαι γιατί σκέφτονται οι Je ne suis άλλοι. pas intéressé à me faire des amis sur Facebook. Δεν ενδιαφέρομαι να κάνω φίλους στο Je veux Facebook. que Jésus soit mon ami et qu'il soit fier de moi. Αυτό που θέλω είναι ο Ιησούς να είναι φίλος μου και να είναι περήφανος για μένα. Je veux lui plaire. Θέλω να του αρέσω. On se rappelle tous quand on a vu pour la première fois notre épouse. Θυμόμαστε όλοι όταν είδαμε για πρώτη φορά τη σύζυγό μας. Je sais pas si vous connaissez les films français, les gendarmes et les gendarmettes.
Δεν ξέρω αν γνωρίζετε αυτά τα έργα με τον Λουίς de Funès, ο τροχονόμος. Λουίς de Funès, ναι. Που είχε, ξέρετε, έρωτας προς ματιάς όταν γνώρισε την... Το έχετε δει ίσως τα έργα αυτά. La première fois que tu vois ta femme, il y a ton cœur qui a l'impression qu'il sort de ta poitrine. Πρώτη φορά έτσι που γνωρίζεις τη γυναίκα σου είναι σαν η καρδιά σου να βγαίνει το στήθος σου. Et tu lui parles, Και όταν της φυλάς, έτσι της φυλάς. Je sais plus comment je m'appelle, je sais plus quel âge j'ai, est-ce que je suis un être humain? Είναι άνθρωπος, δεν ξέρω πόσο χρόνο είμαι, δεν ξέρω ποιος είμαι. Πώς με λένε? C'est ce que Jésus veut. Αυτό θέλει ο Ιησούς. Pas d'un amour expérimenté. Όχι μια αγάπη με εμπειρία, Un cœur enflammé. αλλά μια καρδιά σε φωτιά. Με φωτιά. C'est important de quoi on s'entretient le matin, Είναι σημαντικό γιατί συζητάμε la το journée, πρωί, le soir. την ημέρα, On το l'a entendu ce βράδυ. matin. Pasteur Stéphane, il lui dit, je parle en langue plus que vous tous. Το ακούσαμε το πρωί με τον ποιημένα, τον Στεφανικαντή. Μιλάω, όταν έλεγε το εδάφιο, μιλάω παραπάνω από όλους σας σε γλώσσες. Το να μιλάμε σε γλώσσες είναι μια προσευχή. Une prière, oui. Quand je me suis converti, je dis, j'ai vraiment vécu beaucoup de miracles. Όταν αναγεννήθηκα, έζησα πάρα πολλά θαύματα. Et j'avais un jour de conversion, comme quoi tu peux avoir un jour de conversion et faire des choses incroyables pour le Seigneur. C'est-à-dire? Vas-y, dis déjà ça. Είχα μία μέρα αναγέννηση, le jour du déconverti, c'est ça? Un jour après ma Ήμουν conversion. μία μέρα μετά όταν αναγεννήθηκα, έζησα, j'ai vécu des choses incroyables. C'est ça? Je me retrouve dans une réunion de maison. Βρίσκομαι μια μέρα μετά, λοιπόν, σε μια συγκέντρωση σε ένα σπίτι. Et j'étais pas conscient, mais j'étais rempli de la gloire de Dieu. Δεν είχα καταλάβει, αλλά ήμουν γεμάτος από τη δόξα του Et Θεού. à chaque fois que je parlais à une personne, je révélais toute sa vie. Και όταν μιλούσα σε κάθε άτομο, στην ουσία αποκαλύπτονταν η ζωή τους. C'est eux qui me disaient ça, je me rappelais même pas. Εγώ τους έλεγα, αυτοί δεν μου λέγανε, μου το είπανε μετά βεβαίως, ότι τους έλεγα τη ζωή τους. À un moment donné, on est en prière et moi je venais de recevoir le baptême dans le Saint-Esprit. Κάποια στιγμή είμαστε σε προσευχή και ενώ τότε μόλις είχα βαπτιστεί με το Άγιο Πνεύμα, On était entre frères et sœurs. ήμασταν ανάμεσα Et moi αδέρφια je fais comme ça. και εγώ κάνω έτσι. Je parle en langue. Μιλάω σε γλώσσες. Mais il se passe un truc, c'est que celui qui est à côté de moi, il parle en langue. Αλλά συνέβη κάτι, γιατί αυτός που ήταν δίπλα μου και αυτός μιλούσε Et σε là, la γλώσσες. réunion elle est devenue étrange. Οπότε καταλαβαίνετε, η συγκέντρωση έγινε κάτι J'ai ιδιαίτερο, κάτι entendu des cris παράξενο. de frayeur Στην ουσία άκουγα κραυγές φόβου, et des cris de joie. κραυγές χαράς. C'est que cet homme, il est né muet. Άκουσα κάποιον στην ουσία, αυτός όμως ο άνθρωπος είχε γεννηθεί μουγκός. Jésus s'est servi d'un enfant. Jésus s'est servi d'un enfant qui ne connaît pas la Bible, mais qui connaît Jésus. Ο Χριστός χρησιμοποίησε ένα παιδί που δεν γνώριζε τη βίβλο, αλλά γνώριζε τον Ιησού. Quel que soit ton âge. Όποια Il y ηλικία a και des να enfants είσαι. là, levez la main. Moi, je Υπάρχουν vais παιδιά, lever σηκώστε la main. χέρι παρακαλώ. Και έχω παιδί λέει. Quel que soit ton âge, si tu donnes ta vie à Jésus, Ό,τι ηλικία και να είσαι, εάν δώσεις τη ζωή σου στο Ιησού, tu deviens enflammé γίνεσαι έτσι γεμάτο φλόγα et tu enflammes les autres. και ανάβεις φωτιά στους άλλους. Amen. Αμήν. Je vais vous raconter un moment douloureux de ma vie. Θα σας διηθώ μια στιγμή έτσι με πόνο φοβερή. Parce que vous allez finir par croire que je suis incroyable. Incroyable. Beautiful. Γιατί άμα συνεχίσετε να σας δω έτσι θα νομίζετε ότι είμαι απίστευτος, wow, ωραίος. Αλλά πρέπει να σας πω και Je κάτι suis άλλο. un homme normal Είμαι φυσικός et άνθρωπος. je sers un Dieu incroyable. Φυσιολογικός άνθρωπος και υπηρετώ ένα απίστευτο Mais des fois Θεό. on oublie Alors, pour que les c'est soirées lui qui fait les choses. Ξεχνάμε πολλές φορές ότι αυτός κάνει τα πράγματα. Jusqu'à l'âge de 20 ans, Μένει τα 20 μου χρόνια, je servais le Seigneur υπηρετούσα το Ιησού, et j'avais vraiment du succès. είχα πολλή επιτυχία, Mais j'ai oublié une chose, αλλά κάτι ξέχασα. c'est que tout est grâce. Όλα είναι Et χάρη que tout vient de lui. και όλα έρχονται από Et j'ai αυτόν. commencé à me croire supérieur aux autres. Και άρχισα και να αισθανόμουν Supérieur. ανώτερος από τους άλλους. Comme la publicité L'Oréal.
Όπως η διαφήμιση της L'Oréal. Parce que je le vaux bien. Επειδή το αξίζω. Il n'y a personne qui parle comme Patrick, il n'y a personne qui fait des miracles comme Patrick. J'avais une tête, j'étais plus sur la terre, mais j'appartenais à un autre système solaire. Κανείς δεν μιλάει σαν τον Πατρίκ, κανείς δεν κάνει θαύματα σαν τον Πατρίκ. Ήμουν τελείως σε άλλο επίπεδο, ξέρετε, στον ουρανό. Je me suis associé avec un inconverti. Και τότε για τις δουλειές μου έγινα συνέτερος με κάποιον που δεν είχε αναγεννηθεί. J'avais 22 ans. Ήμουν 22 χρονών. Et ma femme me dit, ne t'associe pas avec lui. Η γυναίκα μου είχε πει, μη γίνεις συνέτερος μαζί του. Mais je vais le gagner au Seigneur, t'inquiète, c'est pas Κοίτα un να δεις, θα τον problème. φέρω στο Χριστό, θα δεις, δεν υπάρχει πρόβλημα. Quand on est orgueilleux, Όταν είμαστε εγωιστές, c'est quoi υπερήφανοι, on connaît tout, νιώθουμε τι σημαίνει αυτό. On sait Γνωρίζουμε τα πάντα, on sait tout, ξέρουμε τα πάντα et on n'est plus enseignable. και δεν μπορούν να μας διδάξουν πια. Et là, Τα ξέρουμε όλα. Là, on est vulnérable et exposé. Και εκεί είμαστε εκτεθειμένοι. Je me suis associé, et là, il s'est passé un événement dramatique. Οπότε έγινε ο συνεταιρισμός αυτός και έγινε κάτι δραματικό. Juste dire que pendant quelques années, je donnais des dons spirituels à l'église. Des dons, ouais, je donnais des dons Για spirituels. χρόνια εγώ έδινα χαρίσματα πνευματικά στην εκκλησία, Mais j'avais perdu le feu. αλλά είχα χάσει τη φλόγα, τη φωτιά. Je donnais des dons spirituels dans l'église. Έδινα στους άλλους πνευματικά Dieu se servait de moi. χαρίσματα. Ο Θεός με χρησιμοποιούσε, Mais j'étais complètement endormi. αλλά ο ίδιος ήμουν κοιμισμένος τελείως. Le baptême du Saint-Esprit, les dons spirituels ne sont pas un signe de niveau spirituel. Το βάπτισμα του Αγίου Πνεύματος και τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος δεν είναι, Ne sont pas un signe de niveau spirituel. σημάδι του πνευματικού επίπεδου. C'est juste une grâce. Είναι απλά μια χάρη. Les Corinthiens, vous le savez, ils exerçaient tous les dons et ils étaient charnels. Τους Κορίνθιους τους ξέρετε, ασκούσαν όλα τα χαρίσματα και όμως ήταν On peut σαρκικοί. donner des dons spirituels et être charnel. Μπορούμε να δώσουμε πνευματικά χαρίσματα και να είμαστε σαρκικοί. Il y avait quelque chose qui avait remplacé le feu dans mon cœur. Κάτι άλλο είχε πάρει τη θέση της φωτιάς που είχα στην καρδιά μου. C'était l'argent. Ήταν το χρήμα. Je gagnais beaucoup d'argent. Κέρδιζα πολλά λεφτά. Un jour, la police arrive à la maison le matin très tôt, à 6 heures. Μια μέρα η αστυνομία έρχεται στο σπίτι μου πολύ νωρίς, 6 ώρα το πρωί. Monsieur Albadalejo? Κύριε Αλβανταλίζο. Oui. Ναι. Vos mains, s'il vous plaît. Τα χέρια σας παρακαλώ. Et ils me mettent les menottes. Vous êtes en garde à vue, monsieur. Θα σας κρατήσουμε. Je dis, ah bon, qu'est-ce qui se passe? Τι συνέβη? Et il me dit, on fait une enquête sur vous. Ερευνούμε για σας, πάνω σας. J'avais 22 ans. Ήμουν 22 23 χρονών. ans. 23 ans. 23 βασικά. Ma femme était enceinte de notre premier enfant. Η γυναίκα μου περίμενε το πρώτο μας παιδί. Je comprenais pas ce qui se passe. Εγώ δεν καταλάβανα τι Il regarde les συνέβη. papiers, il dit, voilà, madame, on va amener votre mari à la gendarmerie. Δίνουν τα χαρτιά και λένε, κοιτάξτε, θα τον πάρουμε στο τμήμα. Il me garde 48 heures. Με κρατάνε 48 ώρες. J'étais pas bien, je dis, mais qu'est-ce que je fais là? Δεν ήμουν καλά και λέω, μα τι κάνω εγώ εδώ? Et je passe devant le juge. Περνάω μπροστά στο δικαστή. Il dit, voilà, votre associé dit qu'il fait du trafic d'armes avec vous. Ο συνεταιρός σας λέει ότι τραφικά, πώς λέγεται, διακινείται όπλα και διάφορα μαζί σας. Je dis, non, non, jamais de la vie. Εγώ λέω, όχι, ποτέ, αυτό δεν συνέβη αυτό. Δεν γνωρίζω καν αυτό το πράγμα. Il dit, on va enquêter. Ωραία, θα κάνουμε την έρευνά μας εμείς. Et je dis, mais je vais être papa dans une semaine. Και σου λέω, μα κοιτάξτε, εγώ σε μια εβδομάδα θα γίνω μπαμπάς. Eh bien, vous serez un papa en prison. Θα είστε μπαμπάς σε φυλακή. Et là, c'est comme si le monde s'effondrait devant moi. Και τότε είναι σαν ο κόσμος έτσι κατέρευσε Ils me μπροστά mettent μου. les menottes, ils me mettent dans la voiture et direction à prison. Οπότε με δένουν τα χέρια και με πάνε στο αμάξι και κατευθείαν στη φυλακή. Et là, c'est comme si toute ma vie, elle s'effondrait. Και καταραίει όλη η ζωή μου εκείνη τη στιγμή. Je suis dans une cellule de 8 mètres carrés. Είμαι σε ένα κελί 8 τετραγωνικά μέτρα. J'entends des cris partout, c'est ce que c'est la prison. Ξέρετε τι σημαίνει η φυλακή, ακούμε φωνές, κραυγές παντού. Et là, je pleure, je pleure, Και je εκεί pleure. κλαίω. Et une voix vient vers moi. Μια φωνή έρχεται προς εμένα. Tu avais reçu quelque chose, Είχες λάβει κάτι, mais tu ne serviras plus jamais le Seigneur.
αλλά δεν θα υπηρετήσει ποτέ πια Et τον cette Κύριο. parole, elle m'a anéanti. Αυτός ο λόγος Par mes choix, j'ai fait une erreur. πώς το λέμε, Et l'ennemi est venu à ce moment-là pour remettre encore plus de culpabilité sur mon cœur. και εκείνη την ώρα ο εχθρός έρχεται και μου λέει πράγματα στην καρδιά μου για να πέσω ακόμα πιο χαμηλά. Mais alors que j'étais en prison, Αλλά ενώ ήμουν εγώ στη φυλακή, je fermais mes yeux, je pleurais. έκλεινα τα μάτια μου και έκλαιγα. Et je me suis souvenu de ces deux colonnes. Και θυμήθηκα αυτές τις δύο κολόνες που σας είπα πριν. Et là, j'ai compris Και τότε κατάλαβα, que c'était moi. ήμουνα εγώ στην ουσία. Et qu'il fallait que je sois brisé. Και έπρεπε δηλαδή να σπάσω Pour devenir une colonne για να γίνω μια dans la κολόνα maison du Seigneur. στο οίκο του Κυρίου. J'étais en prison, mais tout à nouveau, j'ai retrouvé la vraie liberté. Ήμουνα στη φυλακή, αλλά στην ουσία είχα ξαναβρει την ελευθερία μου. Il y a la vraie liberté et la fausse liberté. Υπάρχει αληθινή ελευθερία και η ψεύτικη La fausse ελευθερία. liberté, c'est de vivre sans Jésus. Η ψεύτικη ελευθερία είναι να ζεις χωρίς τον Ιησού. La fausse liberté, c'est de croire qu'on peut faire ce qu'on veut, quand on veut. Η ψεύτικη ελευθερία είναι να κάνεις ό,τι θέλεις, να νομίζεις ότι μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις, όποτε θέλεις. La fausse liberté, c'est de croire qu'on est libre et qu'on peut vivre à fond notre vie. Η ψεύτικη ελευθερία είναι να νομίζουμε ότι μπορούμε στη ζωή μας έτσι στα 100% και να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Et on ne peut pas savoir ce que demain il va se passer. Και δεν ξέρουμε τι αύριο μας περιμένει. Et on doit être prêt à rencontrer Jésus. Αλλά πρέπει να είμαστε έτοιμοι Tu dois être όταν prêt à συναντήσουμε τον rencontrer Ιησού. Jésus. Πρέπει εσύ να είσαι έτοιμος να συναντήσεις τον Ιησού. Η αληθινή ελευθερία, C'est d'être prisonnier de Jésus-Christ. η αληθινή ελευθερία είναι όταν φυλακίζεσαι από τον Ιησού. La vraie liberté, c'est d'être attaché à Jésus. Η αληθινή ελευθερία είναι σε να είσαι δεμένος στον Κύριο. On peut te mettre en prison. Μπορεί να σε βάλουν στη φυλακή. On peut essayer de te couper les bras, de te couper les jambes pour renier le Seigneur. Μπορεί να προσπαθήσουν να σου κόψουν τα πόδια, τα χέρια, εσύ να πεις ότι όχι, δεν γνωρίζω πια τον Ιησού. Mais personne ne doit enlever ta foi. Αλλά κανείς δεν μπορεί να σου αφαιρέσει την πίστη. Envers et malgré tout, continue de croire Ό,τι και να είναι εσύ, να συνεχίζεις να πιστεύεις en Jésus, στον Κύριο, en στον ses Ιησού, promesses. στις υποσχέσεις Του. Ses promesses, elles sont oui et amen. Οι υποσχέσεις Του είναι ναι και αμήν. Ô homme sans intelligence, Ω άνθρωπε χωρίς νου, lent à croire tout ce que disent les prophètes. αργείτε να πιστεύετε τι λένε οι Ne προφήτες. fallait-il pas que ces choses arrivent? Δεν έπρεπε αυτά να συμβούν? Il leur cita les Écritures. Και τους είπε αυτά που ήταν γραμμένα. Le Seigneur met un focus, Ο Θεός βάζει ένα focus, il met en lumière, μια εστίαση. Il Βάζει met en στο lumière. φως, φέρνει στο φως, il met en lumière une chose importante. βάζει στο φως ένα πράγμα πολύ σημαντικό. Une seule chose fait de toi un homme et une femme éclairés. Ένα μόνο πράγμα κάνει εσένα ένα άτομο που είναι φωτισμένο. C'est de croire Είναι το να πιστεύεις que les promesses de Dieu, ότι οι υποσχέσεις του elles sont Θεού oui et είναι amen. ναι και αμήν. Elles sont oui et Είναι ναι amen. και αμήν. Ça a duré 6 mois. Αυτό διάρκησε 6 μήνες. Je fais court parce qu'il y aurait beaucoup de choses à dire. Το κάνω βεβαίως, το συντομεύω τώρα γιατί έχω πολλά πράγματα να σας πω. Je suis sorti de prison, j'ai retrouvé une communion avec le Seigneur. Βγήκα από την φυλακή και τότε ξαναβρήκα την κοινωνία μου με τον Κύριο. Mais après ma sortie en prison, ça a été très difficile. Αλλά μετά καταλαβαίνετε όταν βγήκα ήταν δύσκολο για μένα. Je suis retourné à l'église et le regard des gens Επέστρεψα στην εκκλησία και το βλέμμα των ανθρώπων εκεί m'a anéanti. Comment je vais dire ça? M'a anéanti, m'a touché, m'a brisé. Με εκμυδένισε. Et j'étais celui qu'il ne fallait pas fréquenter, Ξέρετε, ήμουν αυτός που καλύτερα να μην κάνεις παρέα μαζί του. à qui il ne fallait pas parler. Μην του μιλάτε. Je n'avais même pas le droit de faire le ménage. Ούτε δικαίωμα να καθαρίσω δεν με αφήνανε εκεί στην Mais je εκκλησία. trouvais mon plaisir à venir à toutes les réunions. Αλλά ξέρετε, εγώ ευχαριστιόμουν να ερχόμουν σε Et κάθε rien συνάντηση. ni personne ne m'empêchait de venir à toutes les réunions. Τίποτα και κανένας δεν μπορούσε να με J'avais un εμποδίσει να manteau έρθω de σε κάθε honte sur mes συνάντηση. épaules. J'avais un manteau de honte sur mes épaules. Είχα ένα παλτό έτσι ντροπής εκεί πάνω στους ώμους μου. J'étais dans la culpabilité. Ένιωθα ενοχή. Mon fardeau était lourd. Ήταν βαρύ το φορτίο μου. Mais je venais à toutes les réunions. Αλλά ερχόμουν εγώ σε κάθε συνάντηση.
σε κάθε συγκέντρωση. Un jour, j'ai une vision Μια μέρα είχα ένα όραμα et je vois un homme και βλέπω έναν άντρα, qui dit voilà votre pasteur jeunesse. Jeunesse, Ouais, votre pasteur jeunesse. ιδού ο ποιμένας σας νεολαία. Et moi, je racontais mon histoire comme je le fais ce soir. Και έλεγα την ιστορία μου όπως σας κάνω τώρα το βράδυ. Et les jeunes pleuraient Και οι νέοι έκλαιγαν et je pleurais. και εγώ Et έκλαιγα. la vision s'est terminée. Και το όραμα τελείωσε. Et je raconte ça à ma femme. Και το λέω στη σύζυγό μου αυτό, Vu les circonstances, ενώ γνωρίζετε όλα αυτά που σας ma είπα. femme me dit Η γυναίκα μου λέει, persévère parce que c'est pas demain la veille. συνέχισε με επιμονή, γιατί αύριο δεν είναι η παραμονή. Alors dit comme ça Είναι paraît. μια έκφραση. Mais bon, elle a bien fait de me dire ces choses-là parce Καλά που que μου το είπε αυτό, ça a duré 4 ans. γιατί αυτό διάρκησε 4 χρόνια. Et comme Joseph, Σαν τον Ιωσήφ. j'étais pas en prison, Δεν ήμουνα στη φυλακή, j'étais à l'école biblique. ήμουνα στο βιβλικό σχολείο. J'étais en formation. Ήμουνα σε formation. J'avais besoin d'apprendre. Μάθαινα. J'avais Είχα ανάγκη besoin, να μάθω. j'avais besoin d'apprendre qui je suis Είχα ανάγκη να μάθω ποιος είμαι. pour apprendre à crier à Jésus. Για να μπορώ να μάθω να φωνάζω στον Ιησού. Un matin, Ένα πρωί, un dimanche matin, μια Κυριακή πρωί, je priais dans mon cœur προσευχόμουν μες στην καρδιά μου. et je dis Seigneur, Και είπα, Κύριε, tout ce que tu m'as donné, όλα αυτά που μου έδωσες je ne le mérite pas. δεν τα αξίζω. Je suis le pire des personnes qu'il y a dans l'église. Είμαι ο χειρότερος από τους ανθρώπους που είναι σε αυτή την εκκλησία. Seigneur, tous les dons, tout ce que tu m'as donné, donne-le à quelqu'un d'autre. Κύριε, όλα τα χαρίσματα που μου έδωσες, σε παρακαλώ, δώσ' τα σε κάποιον άλλον. J'avais plus la force de pleurer, j'étais brisé. Δεν είχα πια τη δύναμη να κλάψω. Είχα συντριφθεί. Et là, quelqu'un donne un don spirituel. Μιλάει quelqu'un. Donne un don spirituel. Και τότε κάποιος δίνει ένα χρήσμα πνευματικό. Et l'humour de Dieu, Και το χιούμορ του c'est Θεού que ce gars qui a donné le don spirituel, il est devenu 3 ans après mon stagiaire. είναι αυτός που έδωσε το χρήσμα αυτό, το πνευματικό, είναι κάποιος 3 χρόνια μετά έγινε ο μαθητής μου. Il dit, Και λέει, qui es-tu pour dire que je prends tes dons et ton appel et je le donne à quelqu'un d'autre? ποιος είσαι εσύ που μου λες να σου πάρω τα χαρίσματα και να τα δώσω σε κάποιον άλλον? Je vais ouvrir les portes pour le ministère Θα ανοίξω τις πόρτες για τη διακονία et personne ne pourra les fermer. και κανείς δεν θα μπορέσει να τις Je κλείσει. mettrai un feu sur ta bouche Θα βάλω μία φωτιά στο στόμα σου et personne ne pourra l'éteindre. και κανείς δεν θα μπορέσει να τη σβήσει. Ne crains pas les hommes, Μη φοβάσαι τους ανθρώπους, mais crains fermement ma parole. αλλά να φοβάσαι το λόγο μου. Cette parole, elle aurait dû me faire sauter de mon siège, de Αυτό το joie et de λόγος bonheur. έπρεπε να με κάνει να πηδήξω από την καρέκλα μου από Mais χαρά και j'étais ευτυχία. toujours brisé. Αλλά ήμουν συντετριμμένος μέσα μου. Ακόμα. J'arrivais plus. C'est comme si j'arrivais plus à me relever. Δεν μπορούσα, είναι σαν να μην μπορούσα να σηκωθώ. Et là, je vais brûler du bois sur le terrain de mon cousin. Και εκείνη την ημέρα πάω και καίω με τον ξάδερφό μου κάτι ξύλα στο χωράφι τους. Il y a une explosion. Και γίνεται μια έκρηξη. Explosion. Et un retour de flamme. Και οι φλόγες ήρθαν προς εμένα. Et je suis brûlé au bras, au visage, au 2e degré et 3e degré profond. Και καίγομαι στα χέρια, όλα εδώ στα μπράτσα, χέρια στο πρόσωπο, στο δεύτερο βαθμό. Plus de cheveux. Όχι μαλλιά, Plus κάηκαν. de sourcils. Δεν είχα φλεταρίδες, βλέφαρα. La peau de mes bras pendait. J'étais en crise et je tremblais. Κρεμιόντουσαν τα δέρματα από τα χέρια μου και έτρεμα. On m'amène chez les pompiers, ils me mettent sous la douche froide, gelée, pendant 25 minutes. Με πηγαίνουν στην πυροσβεστική και με βάζουν κάτω από ένα ντους νερό παγωμένο 25 λεπτά. Μου κάνουν ενέσεις. Ils me font des piqûres et je pars à l'hôpital des Grands Brûlés. Και βεβαίως με στέλνουν στο νοσοκομείο που είναι με βαριά εγκάβματα. Et là, le médecin, Και εκεί ο γιατρός il me dit, μου λέει, monsieur, κύριε, vous avez pour 18 mois d'hospitalisation. χρειάζεστε 18 μήνες περίπου να μείνετε εδώ πέρα στο νοσοκομείο. On espère récupérer votre visage. Και ελπίζουμε να μπορεί να ξαναβρεις το πρόσωπό σου. On va vous greffer de la peau, on va vous en prendre dans les cuisses. Θα κάνουμε
Όχι, de la poudre. μεταμόσχευση. Et on essaiera de vous mettre Να par-ci πάρουμε par-là. και να βάλουμε εδώ και εκεί όπου μπορούμε δηλαδή. Et vos enfants ne pourront pas venir dans la chambre. À ce moment-là, j'avais 3 enfants. Εννοείται ότι τα παιδιά σας δεν θα μπορούν να μπουν στο δωμάτιο. Και Donc εκείνη τη 2 στιγμή enfants et j'allais avoir le 3e. είχα 2 παιδιά και η γυναίκα μου περίμενε ένα τρίτο. Et il me dit ça, il s'en va de la chambre. Μου λέει αυτό και βγαίνει από το δωμάτιο. Et là, je regarde la glace. Και εκείνη τη στιγμή κοιτάμε στο καθρέφτη. Et je dis plus jamais je serai normal. Ποτέ δεν θα είμαι πια φυσιολογικός, είπα. Je dis Seigneur, Και λέω, Κύριε, ma femme ne mérite pas ça. η γυναίκα μου δεν αξίζει αυτό. Je t'en supplie, Σε παρακαλώ, arrête mon cœur. σταμάτα την καρδιά μου. Je t'en supplie, Σε παρακαλώ, arrête mon cœur. σταμάτα την καρδιά μου. C'était un moment difficile de ma vie. Αυτή η δύσκολη, πολύ δύσκολη στιγμή της ζωής μου. Et je n'arrivais plus à croire que c'était possible de me relever. Ξέρετε, δεν μπορούσα να πιστεύω πια ότι μπορούσα να σηκωθώ. Mais là, la présence de Dieu descend dans la chambre. Αλλά η παρουσία του Θεού κατέβηκε σε αυτό το δωμάτιο. Je ne pouvais plus ouvrir la Bible tellement mes doigts avaient gonflé. Ξέρετε, τα δάχτυλά μου είχαν φουσκώσει, τριπλάσια είχαν γίνει. Et là, je tombe sur ce Και δεν μπορούσα να passage. ανοίξω τη βίβλο. Je tombe sur ce passage de la parole de Dieu dans Isaïe. Και πέφτω Ισαΐα. Il dit, je suis le Dieu qui dompte les flammes. Είμαι ο Θεός που ελέγχει τις φλόγες. Et j'ai arrêté le tumulte des barbares dans une terre aride. Και σταμάτησα των βαρβάρων, δεν ξέρω πώς το πω. C'est comme si le Seigneur me dit, c'est Είναι fini σαν να μου λέει, ας maintenant. πούμε, τελείωσαν όλα τώρα. Je me suis endormi Και μετά αποκοιμήθηκα. et ils m'ont fait une anesthésie générale. Μου κάνουν αναισθησία. Et pendant qu'ils me font l'anesthésie générale, Και ενώ το κάνουν αυτό, je chantais des cantiques. εγώ τραγουδούσα Moi, j'en savais ύμνους rien. Et je me réveille. και ξυπνάω. Il dit, monsieur, vous avez chanté des cantiques. Wow. Quand ils disent pas, vous avez chanté des chants. Et je dis, mais qu'est-ce que je disais dans ce chant? Είπανε τραγουδούσατε όλο το βράδυ, τραγουδούσατε Que vous τραγούδια. Και τι donnerez, έλεγα εγώ vous λέει στα donnerez τραγούδια? votre vie sans hésiter. Ότι θα δίνετε τη ζωή σας χωρίς δισταγμό. Έτσι έλεγε στα Ils τραγούδια appellent του. toutes les infirmières et tout ça, et là je chante devant tout le monde. Et je rends témoignage. Οπότε μαζεύονται οι νοσοκόμες και εγώ τραγουδάω και τους λέω τη μαρτυρία μου. Et là, tout à nouveau, c'est comme si mon cœur il se remettait à battre. Και όλο αυτό αρχίζει και σαν η καρδιά μου να αρχίζει να χτυπάει και ξανά. Le médecin rentre, Ο γιατρός μπαίνει. il dit, monsieur, préparez vos affaires, vous sortez demain. Κύριε, ετοιμάστε τα πράγματά σας, βγαίνετε αύριο. Et je le regarde, je dis, quoi? Και τον κοιτάω και του λέω, τι? Il me dit, monsieur, je ne comprends pas. Κύριε, δεν καταλαβαίνω. En 25 ans, j'ai jamais vu ça. Στα 25 χρόνια που είμαι γιατρός δεν έχω δει τέτοια πράγματα. Votre peau a cicatrisé en 3 jours comme elle aurait dû cicatriser en 18 mois. Το δέρμα σας εγκουλώθηκε σε 3 μέρες, αυτό που έπρεπε να γίνει σε 18 μήνες. Il me dit, vous avez une peau. Gloire à Dieu. Il me dit, vous avez une peau extraordinaire. Έχετε ένα σούπερ δέρμα. J'ai dit, non, mon Dieu est extraordinaire. Όχι, ο Θεός είναι θαυμαστός. Je sors de l'hôpital, quelques jours après, un nouveau pasteur arrive à l'église. Κάποιες μέρες μετά βγαίνω από το νοσοκομείο και ένας καινούριος ποιμένας έρχεται στην εκκλησία. Je vois un grand monsieur. Και βλέπω ένα μεγάλο κύριο. Je dis, c'est le gars de la vision. Είναι αυτό που είχα δει στο Je me suis όραμα. rappelé de la vision que j'avais eue 4 ans avant. Θυμήθηκα το όραμα που είχα 4 χρόνια πριν. Et quelques jours après, Και κάποιες μέρες μετά, il me dit, Patrick, je crois que tu as reçu un appel. πιστεύω, Πατρίκ, ότι έχεις ένα κάλεσμα. Et j'aimerais que tu apportes la parole de Dieu à la jeunesse vendredi. Και θα ήθελα να φέρεις το λόγο του Θεού την Παρασκευή στη νεολαία. Et là, Εκεί, j'arrive à la jeunesse, φτάνω στη et νεολαία avant de prêcher, και πριν κηρύξω, il dit, λέει, voilà votre pasteur jeunesse. είδου ο ποιμένας σας νεολαία. Της νεολαίας. Et là, je raconte mon histoire. Και εκεί
Τους λέω την ιστορία μου et je pleure. και κλαίω. Et tout le monde pleure. Και όλοι κλαίνε. Et je dis cette vision, je l'ai vue il y a 4 ans. Και τους λέω, ξέρετε, αυτό το όραμα το είδα πριν Et 4 j'aimerais dire χρόνια. que les promesses de Dieu, elles sont oui et amen. Και πρέπει πάντα να λέμε ότι οι υποσχέσεις του Θεού Mais είναι ναι tu και dois αμήν. y croire. Αλλά πρέπει να πιστεύεις όμως. Mais tu dois y Αλλά croire. πρέπει να πιστέψεις. Est-ce que tu Να crois aux promesses de Dieu? Πιστεύεις τις υποσχέσεις του Θεού. Le Seigneur, il a une promesse pour toi. Ο Θεός έχει μια υπόσχεση για σένα. Il ne veut pas une vie où il se passe rien dans ton quotidien. Δεν θέλει μια ζωή που δεν συμβαίνει τίποτα στην καθημερινότητά σου. Il veut un quotidien où Jésus est présent dans ta vie. Θέλει μια καθημερινότητα όπου ο Χριστός είναι παρόν στη ζωή σου. Un quotidien où tu crois que l'impossible devient possible. Un quotidien, une journée, Μια chaque jour, καθημερινότητα όπου πιστεύεις que tout est possible. que chaque jour tu crois que tout est possible. Ότι όλα είναι δυνατά κάθε μέρα. Tu y crois? Το Toi, πιστεύεις εσύ? tu y crois? Κι εγώ. Κι εγώ το πιστεύω. Vous y croyez? Εσείς πιστεύετε? Αμήν. Αμήν. Il y a quelque chose qui a changé Κάτι chez les άλλαξε disciples d'Emmaüs. στους Il y a μαθητές που quelque chose qui a πηγαίνουν προς changé chez les Εμαούς. disciples d'Emmaüs. Oh, de quoi vous entretenez-vous en chemin que vous soyez si triste? Γιατί μιλάτε και είσαστε τόσο στενάχωροι? Pourquoi dites-vous que Jésus est mort? Γιατί λέτε ο Ιησούς έχει πεθάνει? Je vais enflammer votre cœur, moi. Θα ανάψω την καρδιά σας. Je vais vous ramener à l'essentiel. Θα σας ξαναφέρω στο σημαντικότερο. Et l'essentiel, c'est la parole de Dieu. Το σημαντικότερο τι είναι? Είναι ο λόγος του Θεού. Et croire à la parole de Dieu, c'est suffisant. Και να πιστεύεις στο λόγο του Θεού Tu αρκεί. dois y croire. Πρέπει να το πιστέψεις. Tu dois y croire. Πρέπει να το πιστέψεις. Il y a un moment convivial. Il y a un Υπάρχει- moment convivial. Υπάρχει κάποιες στιγμές που είμαστε έτσι αναμεταξύ μας, όμορφα περνάμε έτσι. Jésus partage le pain et le vin avec Α, ses ναι, disciples. λέει για το τότε που έγινε έτσι κάθονται και μοιράζουν το ψωμί, ο Ιησούς με τους μαθητές. Il déchire le pain Στην ουσία σπάει το ψωμί et il le donne. και το δίνει. Prends-le. Πάρ' το, Regarde. κοίταξε το. Tu vois quelque chose? Βλέπεις κάτι? Dans ma main, Στο χέρι μου. il y a un trou. Εδώ έχει μια τρύπα. À ce moment-là, la Bible nous dit que leurs yeux s'ouvrirent. Και τότε η βίβλος λέει ότι τα μάτια τους Ils ont ανοίξαν. eu cette révélation de la Είχαν croix et de la résurrection. αυτή την αποκάλυψη του Σταυρού και της Ανάστασης. Le réveil spirituel, Η αναζωπήρωση c'est la révélation de la croix. είναι η αποκάλυψη του Σταυρού. Je dois voir un Jésus ressuscité. Πρέπει να δω τον Ιησού αναστημένο. Il n'est plus sur la croix. Δεν είναι πάνω στο Σταυρό. Il est ressuscité. Είναι αναστημένο. Il est présent ce soir. Είναι παρόν ετούτο το Est-ce βράδυ. que tu le crois? Εσύ το πιστεύεις? Jésus veut embraser Pistini. Ta foi. Ο Ιησούς θέλει να βάλει φωτιά στην πίστη. Πεπελνικά. Il veut embraser ta foi. Θέλει να ανάψει φωτιά έτσι, μες στην πίστη σου. Est-ce que tu crois que Jésus parle? Πιστεύεις ότι ο Ιησούς μιλάει? Est-ce que tu crois que Jésus te parle? Πιστεύεις ότι ο Ιησούς σου μιλάει? Est-ce que tu crois qu'il prend une autre forme? Πιστεύεις ότι μπορεί να πάρει μια άλλη μορφή? Est-ce que tu crois qu'il vient en chemin Μπορεί να πιστεύεις ότι έρχεται στον δρόμο et qu'il σου te dit des choses? και που σου λέει πράγματα? Oui ou non? Ναι ή όχι? Oui. Ναι. J'étais récemment en mission Πρόσφατα πήγα σε μια εκστρατεία à l'île de la Réunion. στο νησί της Ρεϊνιόν J'étais en prière και ήμουν σε προσευχή et je faisais comme Pasteur Kadi. και έκανα αισθαντοποιημένο το καντί. Pendant 2 heures, Για 2 ώρες parce que je crois, γιατί πιστεύω quand je parle en langue, όταν μιλάω σε le γλώσσες Seigneur ne veut pas que je comprenne. ο Θεός δεν θέλει να Parce καταλαβαίνω. qu'il dit, Γιατί λέει celui qui parle en langue, αυτός που μιλάει σε il ne γλώσσες comprend pas ce qu'il dit. δεν καταλαβαίνει τι λέει. Donc tu veux pas que je comprenne? Οπότε Ok,
Δεν θέλω να καταλάβω. Οκ. J'ai pas besoin de savoir ce que je suis en train de dire. Δεν χρειάζεται να ξέρω τι λέω. J'ai besoin d'avoir confiance à l'onction. Αυτό που χρειάζομαι είναι να έχω εμπιστοσύνη J'ai στο χρήσμα. besoin d'avoir confiance à l'onction. Να έχω εμπιστοσύνη στο C'est χρήσμα. ça, parler en langue. Αυτό σημαίνει να μιλάμε Nous με ne sommes pas des γλώσσες. religieux. Δεν είμαστε Nous θρησκευόμενοι. sommes des pentecôtistes. Είμαστε Nous πεντηκοστιακοί. sommes des pentecôtistes. Πεντηκοστιανοί. Nous sommes des hommes et des femmes remplis du Saint-Esprit. Είμαστε άντρες και γυναίκες γεμάτοι από το Άγιο Πνεύμα. Je parlais en langue, je parlais en langue, je parlais en langue. Dès que le Μιλούσα με Seigneur me parle, γλώσσες. Μιλούσα με γλώσσες il me dit, μέχρι που ο Θεός μου πει, quand tu finis la prédication, όταν τελειώσεις το κήρυγμα, le premier appel, το πρώτο κάλεσμα, tu vas dire que deux femmes depuis plus de 40 ans θα πεις ότι δύο γυναίκες που εδώ και πάνω από 40 χρόνια ont des jambes plus courtes que l'autre. έχουν δύο πόδια, γάμπες, το ένα πιο μικρό από το άλλο. Et que je vais faire repousser leurs jambes ce Και soir. εγώ θα μεγαλώσω το ένα από τους τα πόδια να είναι ίδια. Quand tu parles en langue, Όταν μιλάς με γλώσσες que tu reçois une parole, comme και ça, δέχεσαι έτσι ένα λόγο, tu dis Alléluia, Alléluia, Alléluia. λες Αλληλούια, Αλληλούια, Αλληλούια. Quand tu montes sur l'estrade, Και όταν ανεβαίνεις στο άγωνα, tu fais Alléluia, Alléluia. Αλληλούια, Αλληλούια. Il y a un combat spirituel. Υπάρχει μια μάχη πνευματική Et là, dans ta tête, il y a quelque chose qui se passe. και εκεί στο κεφάλι σου κάτι Ça ne συμβαίνει. vient pas de Dieu. Δεν έρχεται από το Θεό Fais αυτό. un appel plus général. Κάνεις ένα κάλεσμα πιο Il y a des γενικό. malades au milieu de nous. Υπάρχουν άρρωστοι Mais c'est μεταξύ sûr et μας. certain qu'il y a des malades au milieu de Σίγουρα, nous. σίγουρα υπάρχει κάποιοι άρρωστοι Et μεταξύ j'ai μας. refusé cette pensée. Je dis Seigneur, je crois en ta parole. Και αυτή τη σκέψη, τότε αυτή που έλεγε κάνει αυτό, δεν το πίστεψα και λέω όχι, πιστεύω στο λόγο που μου έδωσες. Je crois à ce que tu dis. Πιστεύω σε αυτό που μου είπες. Je finis de prêcher Τελειώνω το κήρυγμα et je fais cet appel. και κάνω αυτό το κάλεσμα. Deux femmes Δύο γυναίκες de plus de 60 ans. πάνω από 60 χρονών. On était à peu près 2500. Ήμασταν περίπου 2.500 κόσμου. Elles mettent un peu du temps à venir devant. Elles marchent au milieu de la scène. Περπατάνε στη μέση και κάνουν femme était αρκετή avec moi, ώρα για να φτάσουν και η Ma σύζυγός μου ήταν εκεί κοντά μου Il y avait ma femme, il y avait quelques collègues pasteurs qui étaient là. και κάποιοι συνάδελφοι ποιμένες Et elles s'avancent comme ça. και οι γυναίκες έτσι προχωράνε. Au moment où elles viennent devant, Και τη στιγμή που έρχονται μπροστά je leur dis c'est pour maintenant. και τις λέω, είναι για τώρα. Je dis vous le croyez? Το πιστεύετε? Elles pleurent, Λένε, elles répondent pas. δεν απαντάνε, Mais d'un coup, αλλά εκείνη τη στιγμή elles se mettent à courir. αρχίζουν και τρέχουνε. Alléluia! Αλληλούια! Tous les malades se sont levés. Και καταλαβαίνετε, όλοι οι άρρωστοι τότε σηκώθηκαν. Il n'y a pas eu besoin d'imposition des mains. Δεν χρειάστηκε να υπάρχει επίθεση χεριών. Mais des gens avaient des jambes gonflées. Άνθρωποι είχαν Elles sont πόδια φουσκωμένα, dégonflées instantanément. αυτομάτως J'ai ξεφουσκώσανε. vu ça. Το είδα εγώ με J'avais τα μάτια jamais μου. vu ça Δεν avant. είχα δει ποτέ αυτό Et πριν. j'étais là. Και ήμουν έτσι, wow. J'ai pas dit j'y crois pas. Βεβαίως δεν είπα, δεν πιστεύω. Et là, j'ai dit Seigneur, viens au secours de mon incrédulité. Je veux croire, continue ton œuvre. Je fermais les yeux. Et il y a eu une action de Dieu incroyable. Υπήρχε και του λέω, Κύριε, έλα να βγάλεις την απιστία μου. Και τότε έγινε πράξεις έτσι απίστευτες. Est-ce que tu crois que Jésus parle? Πιστεύεις ότι ο Ιησούς μιλάει? J'ai fini, c'est bon, on va passer de la théorie à la pratique maintenant. Τελείωσα. Κοιτάξτε, τώρα θα περάσω από τη θεωρία στην πρακτική. Sinon, mon message n'a pas de sens. Αλλιώς το μήνυμά μου δεν έχει νόημα. S'il n'a pas de puissance, Αν δεν έχει. Α, de sens ou de puissance? de puissance. Α, δεν έχει δύναμη. C'est une démonstration. Αν δεν έχει δύναμη, είναι πιο απλώς μία εκδήλωση, μία παρουσίαση. C'est un discours. Θα είναι μόνο ένα λόγο που λέω. Et mon Jésus ne sait faire que des miracles. C'est un spécialiste. Αλλά ξέρετε, ο Ιησούς μου ξέρει να κάνει μόνο θαύματα. Είναι σπεσιαλίστας. Εσύ το πιστεύεις? Εσύ το πιστεύεις? Alléluia. Alléluia. Est-ce qu'il y a ce soir des personnes qui ne sont pas baptisées du Saint-Esprit depuis longtemps? D'abord, premièrement, depuis longtemps. Levez la main. Depuis toujours. Depuis toujours, en fait. Depuis toujours. Υπάρχει κάποιοι που δεν έχουν ποτέ λάβει το βάφτισμα του Αγίου Πνεύματος. Qui ne parlent pas en langue. Που δεν μιλάνε ούτε το σημάδι που είναι ξένες γλώσσες. Παρακαλώ, σηκώστε το χέρι. Voilà. Combien de personnes ne sont pas baptisées dans le Saint-Esprit? Εσείς που δεν μιλάτε με γλώσσες, που δεν έχετε βαφτιστεί με το Άγιο Πνεύμα, παρακαλώ, σηκώστε ψηλά το χέρι σας. Combien de personnes veulent recevoir le baptême du Saint-Esprit ce soir? Levez la main. Πόσοι από εσάς θέλουν να το λάβουνε? Σηκώστε το χέρι. Alors écoutez-moi.
Ακούστε τώρα. Il n'y a aucun d'entre vous qui repartira sans être baptisé dans le Saint-Esprit. Κανένας από εσάς δεν θα φύγει σήμερα από εδώ χωρίς να βαφτιστεί μέσα στο Άγιο Πνεύμα. Pas parce que je le dis, Όχι επειδή το λέω εγώ, mais parce que tu vas croire à ce que dit la Bible. επειδή θα πιστέψεις αυτό που λέει η βίβλος. Qu'est-ce que dit la Bible? Τι λέει η βίβλος? Pour recevoir le baptême dans le Saint-Esprit, j'ai besoin d'être né de nouveau. Για να λάβεις το βάπτισμα του Αγίου Πνεύματος J'ai χρειάζομαι besoin να d'avoir donné ma αναγεννηθεί. vie à Jésus. Πρέπει να έχω ήδη δώσει τη ζωή μου στον Ιησού. Ça, c'est la première condition. Αυτό είναι το πρώτο που Et χρειάζεται. ensuite, il faut le demander. Και μετά πρέπει να το ζητήσετε. Si vous, méchants comme vous l'êtes, parents, Αν εσείς κακοί που είστε γονείς, vous savez donner de bonnes choses à vos enfants, μπορείτε να δώσετε καλά πράγματα στα παιδιά ben, le σας. Seigneur donnera le Saint-Esprit à ceux qui Ο le Θεός θα δώσει το Άγιο Πνεύμα σε αυτούς που το ζητάνε. Est-ce que vous le croyez? Το πιστεύετε? Comment recevoir, comment faire ce pas de foi pour recevoir le baptême du Saint-Esprit? Πώς να κάνω αυτό το βήμα πίστης για να δεχθώ το βάφτισμα του Αγίου Πνεύματος? Comment manifester la foi? Πώς να εκδηλώσω αυτή την πίστη? Écoutez-moi. Ακούστε με. 1 Corinthiens 14 1 Κορινθίους 14 nous dit μας λέει celui qui parle en langue. C'est comme ça. αυτός που μιλάει σε γλώσσες Il parle à Dieu. μιλάει στο Θεό. Celui qui parle en langue. C'est pas le Αυτός που μιλάει Saint-Esprit σε qui γλώσσα. parle. Δεν είναι το Άγιο Πνεύμα που Tu es μιλάει. inspiré par le Saint-Esprit. Εσένα σε εμπνέει C'est toi qui εμπνέει C'est το Άγιο toi Πνεύμα. qui prie. Jusqu'à Alors, présent, prosephiese. tu priais avec ton intelligence Mais en τώρα français. προσευχόσουν. Maintenant, tu vas prier en langue. Μέχρι τώρα προσευχόσουν με το νου, ναι, στη γλώσσα σου, τώρα Je vous donne un exemple. Gglosses. Et ensuite θα σας δώσω ένα παράδειγμα. J'ai 2 minutes? Oui. On est pressé. Έχω 2 λεπτά. Un Ναι. jour, deux pasteurs, un pasteur français, Μία μέρα, 2 ποιμένες, ένας ποιμένας Γάλλος, discute avec un Togolais. μιλάει με έναν από την Αφρική, από τον Γκο. Il dit, j'ai reçu un appel pour aller en Algérie. Ξέρετε, δέχτηκα ένα κάλεσμα για να πάω στην Αλγερία. Mais ce n'est pas le temps, c'est pas le moment. Αλλά δεν είναι αυτή τη στιγμή ιδανική. Le Togolais écoute et dit OK. Ο ποιμένος του Τογκολέ, από τον Γκο, μιλάει και λέει «ΟΚ». Ils se mettent à prier. Και αρχίζουν και προσεύχονται. Et le pasteur français se met à parler en langue. Και ο ποιμένος ο Γάλλος αρχίζει και μιλάει σε γλώσσες. Et le Togolais, il rit et il dit Amen. Και ο Τογκολέζος γελάει και λέει «Αμήν». Le pasteur français s'arrête, Ο ποιμένος ο Γάλλος σταματάει, il le regarde. τον κοιτάει. Pourquoi tu ris? Γιατί γελάς? Pourquoi tu dis Amen? Γιατί λες «Αμήν». Je parle en langue. Μιλάω σε γλώσσες. Il dit Tu parles mon dialecte de mon enfance. Μιλάς στη διάλεκτο μου από όταν ήμουν μικρός. Αυτό μιλάμε. Et tu dis, Et tu dis, και λες Surtout Seigneur, ne m'écoute pas et envoie-moi maintenant en Algérie. σε παρακαλώ Κύριε, μην μ' ακούς και στείλε με στην Αλγερία. C'est tout simple. Είναι απλά τα πράγματα. Frères et sœurs, c'est tout simple. Αδέρφια, είναι απλά τα C'est πράγματα. tout simple. Είναι απλά τα πράγματα. Voilà pourquoi le Seigneur ne veut pas qu'on comprenne ce qu'on dit. Γι' αυτό ο Κύριος δεν θέλει να καταλαβαίνουμε αυτά τα Parce πράγματα. qu'on n'est pas éclairé. Γιατί δεν είμαστε φωτισμένοι. C'est lui qui nous éclaire. Αυτός μας On φωτίζει. n'est pas inspiré. Δεν είμαστε εμπνέοι. On se trompe souvent. Δεν είναι εμπνευσμένοι, αλλά αυτός Mais si on se confie en lui, το κάνει. alors on est inspiré. Lorsque je parle en langue, Όταν μιλάω σε il γλώσσες, se passe des choses. συμβαίνουν Vous avez πράγματα. entendu, pour certains ce matin, Ακούσατε σήμερα Dans το ce πρωί premier και message, από εσάς το πρώτο μήνυμα. voilà, à quoi sert le parler en langue? Γιατί χρησιμεύει το να μιλάμε σε Mais γλώσσες. lisez Corinthiens 14 et croyez-le de tout votre cœur. Διαβάστε το αυτό Κορινθίος 14 και θα το πιστέψετε με όλη σας την καρδιά. Είναι αυτός που γιατρεύει τις καρδιές. Il est celui qui veut sauver ta famille. Είναι αυτός που θέλει να σώσει την οικογένειά Il σου. est celui qui t'a fait des promesses dans ta vie. Είναι αυτός που σου έδωσε υπόσχεση στη ζωή σου. Ne te fie pas aux circonstances. Μην εμπιστεύεις σε αυτά που βλέπεις, Ne, στις ne regarde, καταστάσεις που ne, βλέπεις. ne regarde pas ce qui frappe les yeux. Μην κοιτάς αυτά που χτυπάνε τα μάτια σου. Mais aie confiance en ce que Dieu t'a dit. Αλλά να έχεις εμπιστοσύνη σε αυτό που σου είπε ο Θεός και σου λέει ο Peu Θεός. importe les tempêtes, Ό,τι και να συμβεί, τα κύματα, ξέρετε. peu importe les difficultés, Ό,τι δυσκολίες και να περνάς.
Je dois m'appuyer sur la parole de Dieu. Πρέπει να στηριχθώ στο Λόγο του Θεού. Je dois croire que ce qu'il dit est la vérité. Πρέπει να πιστέψω ότι αυτό που λέει είναι αλήθεια. Bien souvent on demande des révélations au Seigneur Πολλές φορές ζητάμε αποκαλύψεις από τον Θεό, alors que tout est écrit ici. ενώ όλα εδώ είναι γραμμένα. Je voudrais juste demander peut-être à quelqu'un de jouer de la guitare. Ίσως κάποιος άμα μπορεί να παίξει έτσι ένα μουσικό όργανο, μια κιθάρα. C'est possible? Αν γίνεται, παρακαλώ. Ouais. Alléluia, viens mon frère. Αλληλούια, έλα αδερφέ μου. Et je crois que quand on joue de la musique, Πιστεύω όταν παίζουμε ένα μουσικό όργανο, ça amène la présence de Dieu. φέρνει έτσι την παρουσία του Θεού. Je crois que David, quand il jouait de l'harpe, Πιστεύω ότι ο Δαβίδ όταν έπαιζε ça άρπα, faisait reculer les esprits mauvais. έδιωχνε έτσι τα κακά πνεύματα. J'aimerais qu'on soit concentré maintenant. Σας παρακαλώ, θα ήθελα έτσι να συγκεντρωθούμε λίγο Et je voudrais faire un premier appel ce soir. και θέλω να κάνω ένα πρώτο κάλεσμα τούτο το βράδυ. Je voudrais demander à tous ceux qui ne sont pas baptisés du Saint-Esprit, levez-vous de votre place Σας maintenant. παρακαλώ, εσείς που δεν έχετε λάβει το βάπτισμα του Αγίου Πνεύματος, παρακαλώ σηκωθείτε από την καρέκλα σας. Amen. Tous ceux Amen. qui veulent Ça se parle recevoir et qui croient qu'ils vont Εσείς recevoir που le parler en θέλετε langue. να το δεχτείτε και να το λάβετε, σηκωθείτε. Le baptême du Saint-Esprit n'est pas donné à une catégorie de personnes. Δεν δίνεται σε μια κατηγορία ανθρώπων. Il y aura toujours des combats dans ton esprit. Πάντα θα υπάρχουν μάχες στο πνεύμα σου. Et l'ennemi te dira toujours, ça vient de toi. Και ο εχθρός θα σου λέει πάντα, ξέρεις, αυτό έρχεται από σένα. Il y a un moyen de manifester ta foi. Υπάρχει ένας τρόπος να εκδηλώσεις την πίστη σου. Je vais prier maintenant. Θα προσευχηθώ τώρα. Tu ne vas plus prier en français. Εσύ δεν θα προσευχηθείς en grec, στη γλώσσα σου, στα ελληνικά. Mais tu vas prier en langue avec moi. Αλλά θα προσευχηθείς σε γλώσσες μαζί μου. Croyez maintenant que vous recevez le baptême dans le Saint-Esprit. Πιστέψτε το τώρα ότι το δέχεστε αυτό το βάπτισμα και θα σας καθίσει και θα μιλήσετε με γλώσσες μαζί μου. Αλληλούια. Κύριε, η υπόσχεσή σου είναι για τώρα και βαπτίζεις με το